Να σας δείξω αυτά τα φανταστικά σαπουνάκια που έχω φέρει τώρα. Λοιπόν, από μία τρομερή εταιρεία. Μυρίζουν απίστευτα φανταστικά. Λοιπόν, την οποία την έχει την εταιρεία αυτή μία κοπέλα, η οποία τα φτιάχνει μόνη της και είναι εντελώς φυσικά, 100% φυσικά προϊόντα. Μυρίζουν απίστευτα. Σου κάνουν τρομερό αποτέλεσμα, γιατί σήμερα πλήθηκα συγκεκριμένα με αυτό το σαπουνάκι. Λοιπόν, και θα σας το δείξω άλλη φορά τι αποτέλεσμα τρομερό κάνει. Εντάξει, κοιτάξτε, έχω βάλει φίλτρο, αλλά δεν υπάρχει αυτό το δέρμα. Λοιπόν, βλέπετε και από εδώ, δεν το πιάνει το φίλτρο. Είναι τρομερό το αποτέλεσμα που σου κάνει στο δέρμα, είναι φανταστικό. Λοιπόν, θα σας το δείξω και άλλη μέρα που θα πληθώ χωρίς φίλτρο να δείτε το αποτέλεσμα, αλλά δεν είναι αυτό μόνο. Έχει φοβερά 100% φυσικά συστατικά, εδώ με γάλα γαϊδούρας που όντως, παιδιά, βοηθά, και εγώ δεν το πίστευα και το δοκίμασα και από την πρώτη φορά φαίνεται φανταστικό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, και σας έχω φέρει αυτό το φανταστικό σαπούνι, φανταστικό, με γάλα γαϊδούρας, και που είναι για πρόσωπο και σώμα. Έχει ελαφριά μυρωδιά τύπου πούδρας, δεν ενοχλεί καθόλου για όποιον δεν θέλει τις έντονες μυρωδιές. Λοιπόν, και θα σας δείξω και σε άλλο βίντεο το φανταστικό κόλπο που κάνεις για να έχεις το σαπούνι σου άθικτο και να μην λερώνεται, και να το πλένεις στο πρόσωπό σου και να μην λερώνεται, και είναι φανταστικό. Λοιπόν, είναι τέλειο, τέλειο πραγματικά. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από αυτή την εταιρεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου τα στείλανε. Λοιπόν, είναι τέλεια. Λοιπόν, και ένα άλλο σαπούνι που σας είχα ξαναφέρει πάλι, που είναι μόνο για το πρόσωπο και σας το ξανάφερα γιατί ήσασταν πολύ ευχαριστημένοι και το ζητάγατε, είναι αυτό με την αλόη, το οποίο είναι μόνο για πρόσωπο και το οποίο φυσικά κάνει τρομερή ενυδάτωση, κάνει τρομερή ενυδάτωση στο δέρμα. Η αλόη βοηθάει πάρα πολύ, από όσο ξέρετε, στο δέρμα. Λοιπόν, και σας έφερα και αυτό το σαπουνάκι που είναι για το σώμα. Ακόμη δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Λοιπόν, αυτό λέγεται Έκτορας, είναι με φυσική λούφα μέσα, δηλαδή έχει κάπως σαν φύκια, σαν σφουγγάρι, φυσική λούφα, και έχει άρωμα κόκκινο σταφύλι. Και είναι σαπούνι σύσφιξης για το σώμα. Βοηθάει να είναι